Τι έκανε στο σκύλο, του λέει. Λοιπόν, καλώς όρισες σε αυτό το βίντεο. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι απόλυτα σημαντικό από τη στιγμή που κλίκαρες σε αυτό το βίντεο, από τη στιγμή που σε ενδιαφέρει το συγκεκριμένο θέμα. Πες στη διαδικασία να δεις όλο το βίντεο πριν εκφέρεις μια άποψη. Α, μα τι λες, ξέρω εγώ, αυτά δεν είναι έτσι και ο Θεός μας έδωσε τα ζώα. Σε παρακαλώ, δες όλο το βίντεο και μετά γράψε αυτό που θέλεις να γράψεις βάσει της λογικής. Διάβασα επίσης πάρα πολλά σχόλια τύπου να τον κάψουν, να του κάνουν, να του ράνουν, να του κάνουν αυτά που έκανε αυτό στο σκύλο. Είμαστε μια πολιτισμένη κοινωνία, διαθέτουμε λογική και όποιος δεν διαθέτει λογική, ξέρεις, υπάρχει αντίστοιχη διαδικασία, παράνομη πράξη μέσα, φυλακή. Είναι απόλυτα κατανοητό. Οπότε προσπάθησε αυτά τα σχόλια που θα γράψεις να δώσεις βάση, να έχουν νόημα και να μην πει σε μια διαδικασία του, ξέρεις, το rage typing και δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ωραία. Λοιπόν, το συγκεκριμένο θέμα, το συγκεκριμένο βίντεο έχει τον τύπο ο οποίος κρέμασε το σκύλο του και του έκοψε τα γενετικά του όργανα. Προσπάθησε να κάνει μια τύπου στήρωση κατά τη γνώμη του. Προφανώς αυτός ο άνθρωπος μέχρι στιγμής δεν έχει βρεθεί και από ό,τι βλέπω εδώ η σύζυγός του λέει κατέθεσε ότι ο άνδρας προχώρησε στον άγριο βασανισμό του άτυχου ζώου επειδή εκείνο ήθελε παιχνίδια και δεν τον άφησε να κάνει τις δουλειές του. Προφανώς ο άνθρωπος είχε κάτι πραγματικά τόσο πολύ σημαντικό να κάνει. Προφανώς αυτή τη στιγμή είναι σαρκασμός και έκανε αυτό το πράγμα σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό να δεις όλο το βίντεο. Πάμε να δούμε παράλληλα τι έχει, τι βρήκα στο ίντερνετ που μπορούμε να διαβάσουμε και να δούμε. Δεν θα διαβάσω σχόλια άλλων, δεν με ενδιαφέρει. Θέλω όμως να δώσεις πραγματικά, θέλω να δεις το βίντεο και να προσπαθήσεις να παρατηρήσεις τις ομοιότητες που συμβαίνουν στον πλανήτη που ζούμε, στη βία που συμβαίνει στα ζώα που έχουμε αυτή τη στιγμή στον πλανήτη. Λοιπόν, πάμε να δεις το βίντεο. Any ideas? Λοιπόν, πρόσεξε. Αυτό είναι το... Σώθηκε ο σκύλος, ευτυχώς, πραγματικά ευτυχώς που σώθηκε. Το επόμενο λέει ότι αν αργούσε ένα μικρό χρονικό διάστημα, 5 λεπτά, ο σκύλος αυτός δεν θα ζούσε. Εδώ έχει τον 55χρονο. Και ουσιαστικά λέει τις κραυγές του άτυχου ζώου άκουσε ένας περαστικός, ο οποίος αφού μπήκε στην αυλή του σπιτιού και λογομάχησε με τον τύπο, ανάγκασε να κατεβάσει το σκύλο από το δέντρο, απειλώντας να καλέσει την αστυνομία και θα τον πάει στον κτηνίατρο. Αν αργούσε 5 λεπτά, δεν θα ζούσε. Ναι. Οκ. Ευτυχώς που διέκοψε αυτή την πράξη. Όντως, το σκύλος αυτός δεν θα έχει αίμα. Δηλαδή, τώρα μιλάμε σκέψη να είσαι κρεμασμένος και να σου τρέχει το αίμα από εκείνο το σημείο. Καθόλου καλή φάση. Και βλέπεις εδώ τι ακριβώς συνέβη. Εντάξει, μιλάμε. Αυτός ο άνθρωπος πιθανότητα να έχει και άλλα ψυχολογικά προβλήματα. Αυτό είναι κάτι το οποίο πιθανολογώ εγώ τελείως. Απλά. Αν δεις για τον κύκλο της βίας για τους ανθρώπους, και αυτό είναι από το FBI της Αμερικής, δεν το λέω εγώ, σε καμία περίπτωση μπορείς να ψάξεις περισσότερα. Αν δεις για τον κύκλο της βίας, δηλαδή όταν ένα παιδί ή ένας άνθρωπος ξεκινάει και είναι βίος απέναντι σε ζώα, κακοποιεί ζώα, είναι πολύ σύνηθες, είναι κάτι το οποίο γίνεται, κάτι το οποίο συμβαίνει και εκδηλώνει βία σε ανθρώπους. Είτε σε, κατάλαβες, σε ανθρώπους από το περιβάλλον του και όχι μόνο. Και αυτό φαίνεται πόσο μάλλον στο serial killer που ξεκινάνε από τη βία στα ζώα και αυτό το πράγμα σαν να κλιμακώνεται και να πηγαίνει παρακάτω. Λοιπόν, όλοι όσοι είδαν αυτό το πράγμα, από όσο γνωρίζω, δεν υπήρξε ένας που να πει αυτός ο 55χρονος έκανε καλά που το έκανε αυτό. Δεν υπάρχει κανένας, νομίζω είναι κάτι το οποίο είναι απόλυτα λογικό, κάτι το οποίο συμφωνούμε. Πρόσεξε τώρα να δεις πού είναι το πρόβλημα και θα σου πω ποιο είναι το πρόβλημα. Έχουμε 70 δις ζώα ετησίως, τα οποία εκτρέφουν οι άνθρωποι και τρώνε οι άνθρωποι. Υπάρχει λόγος για να συμβαίνει αυτό? Κανένας απολύτως. Υπάρχει κάποια ανάγκη για να συμβαίνει αυτό? Καμία απολύτως. Πού θέλω να καταλήξω? Η πρακτική αυτή, το ότι δηλαδή βγάζουμε τους όρχες χωρίς κάποιο αισθητικό, χωρίς κάποια ιατρική περίθαλψη, συμβαίνει στα γουρούνια καθημερινά. Είναι μια πρακτική η οποία επιτρέπεται.
Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει σε ζώα. Αν θέλει, δεν σημαίνει σε σκυλιά, σημαίνει σε γουρούνια. Που είναι, ξέρεις, τα γουρούνια είναι όσο έξυπνα στο 3 χρονών παιδιά, ας πούμε. Και συμβαίνει καθημερινά, χωρίς καμία αναισθησία, δεν έχει καμία διαφορά αυτό που συνέβη. Έτσι, τα κρατάνε. Ωραία, ακίνητα, τάκ, ξερίζωμα. Και θα μου πεις, μα τι είναι αυτά που λες, δεν συμβαίνει έτσι. Μπορώ να σου πω ότι έχω, αυτή είναι η δική μου προσωπική εμπειρία, το συγκεκριμένο μπορείς να το ψάξεις οπουδήποτε στο ίντερνετ, θα δεις ότι δεν υπάρχει ούτε αναισθητικό, ούτε κάποια άλλη διαδικασία. That's it, είναι αυτό ακριβώς. Λοιπόν, συγχωρήσαμε για τη λέξη που θα πω αν θέλεις. Στοιχείο, θυμάμαι, ήμουν γύρω στα 12 με 13 και είχαμε πάει σε έναν τύπου πρώην βοσκό θείο ενός οικογενειακού φίλου σε ένα χωριό στο κάτω Μαχαλά. Ούτε εγώ θυμάμαι πού ακριβώς ήταν. Και η λέξη που χρησιμοποιούσαν στοιχείο ήταν το μουνουχίζουν. Απλά για να ξέρεις ότι αυτό συνέβαινε από τότε. Συνέβαινε στο μπατζανάκι σου στο χωριό που έχει φάρμα. Συνέβαινε στη φάρμα, στο factory farming και λέει αυτό που λένε η βιομηχανία. Έχει προδιαγραφές και τα ζώα. Τι ώρα. Λοιπόν. Και ξέρεις κάτι, αυτός ο σκύλος και ο κάθε σκύλος, σε καμία περίπτωση δεν λέω ότι αυτό το πράγμα συνέβη και θα πρέπει να σμεί. Σε καμία περίπτωση. Αλλά πώς καταδικάζεις το ένα, πώς καταδικάζεις τη μία πράξη, το ένα, τη μία, αν θέλεις, κτηνοδία, και δεν καταδικάζεις την άλλη πράξη. Γιατί όχι μόνο δεν καταδικάζεις την άλλη πράξη, αλλά πληρώνεις καθημερινά. Κάθε μέρα μιλάς για κακοποίηση. Είσαι ενάντια λοιπόν δηλαδή της κακοποίησης ζώων. Ποιων ζώων? Όχι όλων των ζώων, από ό,τι φαίνεται. Εκτός κι αν είσαι vegan. Και δεν το είδα, δεν το ήξερα. Και αν είσαι vegan και βλέπεις αυτό το βίντεο, δεν χρειάζεται να δεις αυτό το βίντεο. Δες κάτι άλλο. Αλλά αν δεν είσαι και είσαι ένα υπέρμαχος, είσαι ένα κοινόφιλος ή γατόφιλος, δεν είσαι φιλόζωος. Είσαι κοινόφιλος ή γατόφιλος. Και δεν σημαίνει ότι είσαι κακός άνθρωπος. Αλλά οι επιλογές σου και οι καθημερινές σου επιλογές έχουν επιπτώσεις. Και αυτές οι επιπτώσεις. Γιατί αυτός ο άνθρωπος, τη στιγμή που τρώει γουρούνια, τη στιγμή που τρώει γελάδες, τη στιγμή που τρώει κότες, θα του κάνει διαφορά ο σκύλος. Πολύ πιθανόν, υπόθεση έτσι, να βλέπει αυτόν τον σκύλο σε εργαλείο. Αν δεν κάνω λάθος, είναι σαν. Σαν μοιάζει να έχει κάτι από pitbull, προφανώς μία μου φαίνεται, κατά την άποψή μου, αλλά υπάρχει πολλοί κόσμος που υιοθετεί ένα τέτοιο σκύλο ή αγοράζει ένα τέτοιο σκύλο για να τον έχει σαν εργαλείο, δηλαδή δεμένο σε ένα σημείο. Και να κάνει γουφ σε όποιον περνάει, ας πούμε, τύπου προστασία. Είναι άλλη κουβέντα η συγκεκριμένη και είμαι σίγουρος ότι κάθε σκύλος ο οποίος έχει υιοθετηθεί δεν θα καταλήξει στο πιάτο ενός άλλου. Δεν σου λέω ότι δεν τον αγγίζει καμία κακοποίηση. Ακούμε, βλέπουμε τι συμβαίνει εδώ μπροστά. Αλλά ποια είναι η διαφορά του ενός ζώου από το άλλο? Νιώθει λιγότερο, είναι λιγότερο έξυπνο, είναι περισσότερο έξυπνο? Πού τραβάμε αυτή την οριστική γραμμή? Και από τη στιγμή που δεν υπάρχει καμία ανάγκη να εκτρέφουμε γουρούνια, να εκτρέφουμε γελάδες, να εκτρέφουμε κοτόπουλα, να εκτρέφουμε ψάρια ή να σκοτώνουμε άγρια είδη ή να... για ποιο λόγο το κάνουμε? Και αν είσαι, ξαναλέω, ενάντια σε αυτή την κακοποίηση, πώς δεν είσαι στην άλλη κακοποίηση? Ή ο θάνατος όταν θα το φας δεν είναι κακοποίηση? Γιατί μπορώ να σου πω ότι το ίδιο πράγμα λένε και αυτοί στην Κίνα. Θα πούνε, μα εμείς θα τρώμε σκυλιά, μα εμείς θα τρώμε γάντες. Θα το φάμε, δεν είναι κακοποίηση, δεν είναι κακοποίηση. Δηλαδή, σε ένα σενάριο, σε ένα επιθετικό σενάριο, πες ότι, δεν θα πω για εξωγήινους, πες ότι ουσιαστικά ο λόγος που το τρως είναι η ευχαρίστηση, η γεύση. Γεύση ίσον ευχαρίστηση, σωστά. Το τρως επειδή έχει ωραία γεύση. Είναι αστείο να μου πεις ότι δεν μπορείς να ζήσεις ως vegan, γιατί μπορείς να ζήσεις ως vegan. Υπάρχει άπειρος κόσμος, ο παγκόσμιος οργανισμός. Sorry, Ακαδημία Διατροφής και Διαιτολογίας της Αμερικής, ο μεγαλύτερος οργανισμός που έχουμε διατροφής και διαιτολογίας, μέσα από 117 έρευνες. Ουσιαστικά τη σούμα τους είναι έρευνες που έχουν γίνει από ειδικούς και έχουν ελεγχθεί από ειδικούς, έχουν ανεβεί στο ίντερνετ. Μια στοχευμένη vegan διατροφή είναι επαρκής και προάγει την υγεία. Οπότε θα σου αφήσω το link από κάτω, μπορείς να το δεις. Πέραν αυτού, αφού μπορείς να ζήσεις λοιπόν χωρίς αυτό, είναι για τη γεύση. Και εγώ όταν έτρωγα ζώα, όταν πλήρωνα κάποιον, γιατί το τρώω ζώα δεν είναι ακριβώς τρώω ζώα, πλήρωνα κάποιον να σκοτώσει ένα ζώο. Γι' αυτό σου λέω ότι εσύ υποστηρίζεις την κακοποίηση και των γουρουνιών και των αγελάδων και του κοτόπουλου και του ψαριού. Την υποστηρίζεις με τα λεφτά σου. Αυτός θα πάει στη φυλακή, αυτός ο άνθρωπος θα τον βρούνε. Πού θα τον βρούνε? Αλλά εσύ την υποστηρίζεις και δεν πάει κανένα στη φυλακή. Αυτό επιτρέπεται. Αυτό προάγεται. Λες, φίλε, πάρε, πλήρωσα. Πάρε την ψήφο μου, πλήρωσα τα λεφτά μου. Αυτά είναι πάρα πολύ κοντά, η ψήφος και τα λεφτά. Υπάρχει ένα ρητό, αυτό που μπορείς να το ψάξεις. Λοιπόν, είναι για τη γεύση. Και είναι η γεύση αρκετή, είναι αρκετή ευχαρίστηση να αιτιολογήσει αυτή την πράξη?
Δηλαδή, εμένα μου αρέσει η γεύση ενός ζώου. Αυτό ουσιαστικά είναι πιο σημαντικό από τη ζωή αυτού του ζώου. Αν σου λέγανε το ίδιο πράγμα για ένα σκύλο στην Κίνα, θα πεις, α, τι λες, τι λες, πιο σημαντικό από ένα σκύλο γεύση, μα όχι. Και είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Δεν είναι, η γεύση δεν είναι πιο σημαντική. Κάποιος θα πει, μα εμένα αυτό το τάδε και το σκοτώνουμε κατευθείαν. Αν είσαι ενάντια της κακοποίησης, είσαι ενάντια όλης της κακοποίησης. Δεν είσαι ορισμένης κακοποίησης. Και ναι, τα ζώα αυτά μπορεί να μην κακοποιούνται σε όλη τους τη ζωή. Μπορεί και να κακοποιούνται σε όλη τους τη ζωή. Μιλάω για τα γουρούνια, μιλάω για τις αγελάδες, μιλάω για τα ψάρια. Αλλά αν δεν είναι κακοποίηση το ότι τα σκοτώνουμε, τότε τι είναι? Δηλαδή, εμένα μου λέγανε, ρε φίλε, okay, κοίταξε, θα σε στυρώσουμε χωρίς κανέναν αισθητικό, τίποτα, κατευθείαν κόψιμο, θα σε προλάβουμε, θα ζήσεις, αλλά δεν θα πεθάνεις. Ή έχεις ένα άλλο σενάριο, αυτό είναι δύο ακραία υποθετικά σενάρια, έτσι, αν μου λέγανε, ξέρεις κάτι, ανάμεσα σε αυτά τα δύο, τι θα επιλέξεις? Ή θα έχεις μια ζωή μια χαρά, οκ, okay, και όταν είσαι γύρω έτσι στα έφηβος, μην παραμεγαλώσεις κιόλας, μετά θα σε σκοτώσουμε. Σου λέω, παιδιά, προτιμώ να το κόψιμο και να ζήσω. Οκ, okay, ναι, ναι, τέλεια. Δηλαδή, ακόμα και το σενάριο το συγκεκριμένο, το ζώο έζησε. Όλα αυτά τα ζώα πλέον δεν ζουνε. Δεν ξέρω να βλέπεις, λοιπόν, και θέλω, δεν ξέρω να βλέπεις την ομοιότητα στην κακοποίηση. Κακοποίηση μία και επιτρέπεται και την πληρώνουμε, πληρώνεις, αν δεν είσαι vegan. Κακοποίηση και άλλη και είναι παράνομη. Δεν υπάρχει καμία ανάγκη για την πρώτη, καμία ανάγκη για τη δεύτερη. Ειδικά αν ζεις στο δυτικό κόσμο, ειδικά αν ζεις στην Ελλάδα, αλλά και σε πόλεις του εξωτερικού, πίστεψέ με, είναι το ίδιο εύκολο. Μπορείς να είσαι vegan, χρειάζεται πολύ λιγότερα χρήματα, οι λογαριασμοί του νοσοκομείου είναι πολύ πιο ακριβοί από οποιαδήποτε διατροφική σου αλλαγή. Οι φακές είναι πολύ πιο φθηνές, οι μπανάνες είναι πολύ πιο φθηνές. Τα ξηροκάρπια, ναι, ίσως είναι λίγο πιο ακριβά, παρόλα αυτά κάτι μπορείς να κάνεις αν πας στη λαϊκή. Λοιπόν, άρα ουσιαστικά ποιος είναι ο καλός ο λόγος που επιτρέπουμε να συμβαίνει αυτό σε ζώα. Έχω ένα βίντεο που είναι εκτροφή ζώων στην Ελλάδα και μπορείς να δεις το Dominion, μπορείς να δεις το Forks Over Knives, μπορείς να δεις το Earthlings, να δεις τι συμβαίνει στο εξωτερικό. Και πες με εσύ, ποιο είναι το χαρακτηριστικό που έχουν τα ζώα που αν είχε ο άνθρωπος θα επέτρεπε την ίδια μεταχείριση. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό, το τονίζω. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό. Λοιπόν, δεν θέλω να δεις κάτι άλλο από το συγκεκριμένο βίντεο. Με το συγκεκριμένο άνθρωπο δεν έχω κάτι να χωρίσω. Ούτε τον ήξερα από χθες. Αυτά τα βρήκα στο ίντερνετ. Είναι δημοσιευμένα. Ευτυχώς σώθηκε αυτός ο σκύλος. Και αν μη τι άλλο, κατά τη γνώμη μου, είναι μια αφορμή για να δούμε το τι κακοποίηση συμβαίνει. 30.000. Ένα δευτερόλεπτο, περίπου 30.000 ζώα χάνουν τη ζωή τους. Για να. Sorry. Να φάει η ανθρωπότητα. Okay. Άφησε τα σχόλιά σου από κάτω, πάντοτε σε κόσμια πλαίσια, αν θες να συζητήσουμε κάτι, μπορούμε να συζητήσουμε κάτι. Let us know, μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε πάλι. Δεν ξέρω αν έχει λόγο να δεις το βίντεο, αυτό που έδειχνε εδώ πέρα, μάλλον θα δεις από μένα μόνο. See you soon. Φτάσει μέχρι το τέλος του βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και πατά το notification bell για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social media από κάτω και μπορείς να υποστηρίξεις το κανάλι μου στο Patreon. Μέχρι την επόμενη φορά, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις.